πλάσμα. Με πολύ χαρά μοιράζομαι αυτόν τον διαλογισμό μαζί σου. Μπορείς να τον ακούς κάθε πρωί που ανοίγεις τα ματάκια σου, ώστε να βάζεις την πρόθεση να έχεις την ύψιστη και βέλτιστη ημέρα για εσένα. Βρες ένα ήσυχο μέρος ή στο κρεβάτι σου, έτσι όπως έχεις ανοίξει τα ματάκια σου. Έλα σε καθιστή θέση με την πλάτη όρθια και πάρε μερικές ελεύθερες, χαλαρωτικές αναπνοές. Καθώς εισπνέεις και εκπνέεις, επέτρεψε σε όλο σου το σώμα να είναι όπως ακριβώς είναι σε αυτήν εδώ την ευλογημένη στιγμή. Καθώς εισπνέεις και εκπνέεις και φέρνεις όλο και πιο καθαρή ενέργεια, καθαρή πράνα μέσα σου και μέσα στο σώμα σου, μπορείς να το πάρεις μια μεγάλη αγκαλιά και να πεις την πρώτη καλημέρα της ημέρας σε εσένα. Καθώς είσαι έτσι χαλαρός, μπορείς να παραμείνεις για λίγα λεπτά ακόμα κουμπώντας το μαλακό σου στρώμα και να συνεχίσεις να παίρνεις μερικές βαθιές χαλαρωτικές αναπνοές. Μέτρησε 7 βαθιές εισπνοές από τη μύτη και 7 βαθιές εκπνοές από το στόμα. Μπορείς για λίγο ακόμα να έχεις κλειστά τα ματάκια σου, έτσι όπως ακουμπάς επάνω στο αναπαυτικό σου στρώμα. Και καθώς είσαι πλήρως χαλαρωμένος, νιώθεις πως δεν είσαι πια μόνος, πως υπάρχουν χιλιάδες ή ακόμα και εκατομμύρια ή και δισεκατομμύρια οντότητες δίπλα σου, μέσα στο δωμάτιό σου, στο δωμάτιο που βρίσκεσαι. Κοντά σου βρίσκονται όλες αυτές οι φωτεινές οντότητες που καθημερινά είναι έτοιμες να σε υποστηρίξουν στα βήματά σου, στις επιλογές σου, σε ολόκληρη τη ζωή σου επάνω σε αυτόν τον πλανήτη που λέγεται Γη. Μείνε για λίγα λεπτά ή που να χρειαστείς μόνο λίγα δευτερόλεπτα και αφουγκράσου το χώρο και την ενέργειά του, το χώρο που τώρα βρίσκεσαι, και έλα σε επαφή μέσα από το ενεργειακό σου πεδίο με όλες αυτές τις φωτεινές οντότητες που γεμίζουν τώρα ενέργεια το δωμάτιο που βρίσκεσαι.
Το μόνο που χρειάζεται να κάνεις είναι να εισπνέεις και να εκπνέεις βαθιά. Βαθιά εισπνοή από τη μύτη, βαθιά εκπνοή από το στόμα. Και να επιτρέπεις να συνδέεσαι όλο και πιο πολύ μαζί τους. Όλο και πιο δυνατά. Όλο και πιο ελεύθερα. Και έτσι όπως είσαι βαθιά χαλαρωμένο, βάλε την πιο δυνατή σου πρόθεση. Την πιο βαθιά και την πιο αληθινή επιθυμία της ψυχής σου. Και προσκάλεσε στο χώρο που βρίσκεσαι και στο ενεργειακό σου πεδίο τις φωτεινές ακτίνες του σύμπαντος και της δημιουργίας, τον Αρχάγγελο Μιχαήλ, τον Αρχάγγελο Μέτατρον και το δίδυμο αδελφό του Αρχάγγελο Σάνταλφο, τον Αρχάγγελο Γαβριήλ, τον Αρχάγγελο Ουριήλ, τους Αρχαγγέλους Ραφαήλ και Καμουήλ, τον διδάσκαλο Ηλαρίωνα και τη Θεά Καλικέτο. Προσκάλεσέ τους όλους κοντά σου και ζήτησέ τους να πλέξουν τις ενέργειές τους γύρω σου, γύρω από όλη σου την ύπαρξη, το σώμα και το αυρικό σου πεδίο. Όλοι μαζί πλέκουν τις ενέργειές τους και εσύ μπορείς να δεις τα χρώματά τους, τα χρώματα της ενέργειάς τους ή να τα νιώσεις καθώς πλέκονται τώρα γύρω σου το μπλε, το πλατινένιο, το καφέ ροζ, το λευκό, το φούξια ρουμπινί, το πράσινο σμαραγδί και το ροζ κουφετί βόρτεξ. Νιώσε την ενέργεια στο χώρο που βρίσκεσαι να ανυψώνεται, να δυναμώνει. Νιώσε και το αυρικό σου πεδίο να διευρύνεται. Καθώς τα ενεργειακά βόρτεξ συνδέονται μαζί του και όλοι μαζί γίνεστε ένα, μία οντότητα, μία ενέργεια, μία δύναμη. Βαθιές εισπνοές και εκπνοές, καθώς οι ενέργειες σε τυλίγουν και δημιουργούν μία μοναδική δίνη γύρω σου, δίνη ενέργειας, ένα ξεχωριστό κουκούλι. Αφέσου σε αυτή την ενέργεια, σε αυτήν τη δυναμική. Αφέσου και νιώσε τη θαλπορή και τη φροντίδα που τώρα σου προσφέρεται μέσα από τις ενέργειες των Αρχαγγέλων. Τον Αγγέλο, τον Θεοτήτο και των αναληφθέντων διδασκάλων. Πάρε βαθιές εισπνοές και εκπνοές καθώς βρίσκεσαι μέσα στην αγκαλιά από το δικό σου διαμάντι της ψυχής, το δικό σου όχημα φωτός, το δικό σου ξεχωριστό και μοναδικό κουκούλι θαλπορής, φροντίδας, προστασίας και αγάπης.
καθώς τα πολύχρωμα vortex αγκαλιάζουν τρυφερά και έχουν γίνει ένα μαζί σου, εσύ αφήνεσαι και επιτρέπεις να γιώσουν μέσα σου τις υψηλοκραδασμικές συχνότητες της αγάπης, της ανιδιοτέλειας, της ελευθερίας, της συμπόνιας, της θεραπείας και κάθε άλλη αρετή και αξία που εσύ χρειάζεσαι για ολόκληρη την ημέρα σου. Και καθώς εσύ δυναμώνεις, επέτρεψε σε όλες αυτές τις υψηλοκραδασμικές οντότητες του σύμπαντος, τις οντότητες του φωτός αγάπης, να σου πούν την πιο γλυκιά τους καλημέρα και να γιώσουν τη δόνηση του ιερού μέσα σου και μέσα στην ημέρα σου. Μπορείς. Βαθιά εισπνοή από τη μύτη, βαθιά εκπνοή από το στόμα. Ένα-ένα τα χρώματα εμφανίζονται κοντά σου. Το μπλε, το πλατινένιο, το καφέ ροζ, το λευκό, το φούξια ρουμπινί, το πράσινο σμαραγδένιο, το ροζ κουφετί, το ίντικο και η πέρλα ματζέντα. Καθώς εισπνέεις και εκπνέεις βαθιά παρατήρησε πώς νιώθεις μέσα στην ζεστή θαλπορή των ενεργειακών χρωμάτων, μέσα στα υψηλοκραδασμικά αυτά vortex. Μέσα σε ποιο χρώμα αισθάνεσαι υψηλοκραδασμικά συναισθήματα χαράς και αγαλίασης? Νιώσε ποιο είναι για σήμερα το αγαπημένο σου θεραπευτικό χρώμα και επέλεξε να το οραματίσεις σε κάθε στιγμή της ημέρας σου, όποτε το επιθυμείς ή όποτε χρειάζεσαι υποστήριξη. Τώρα πάρε μια βαθιά εισπνοή και κατά την εκπνοή οραματίσου ένα τεράστιο ναι με τα μάτια του νου σου στο κέντρο του μετώπου σου και δώσε την ξεκάθαρη άδειά σου να δημιουργηθεί τώρα γύρω σου μια ενεργειακή πυραμίδα με την αντανάκλασή της. Όλες οι ενέργειες των αρχαγγέλων και όλων των φωτεινών συμπαντικών δυνάμεων ενδυναμώνουν τώρα το διαμάτι της ψυχής σου. Βαθιά εισπνοή, βαθιά εκπνοή.
Μια υπέροχη ενεργειακή πυραμίδα με την αντανάκλασή της βρίσκεται γύρω σου. Είναι η φωτεινή σου κατοικία και ο μανδύας προστασίας σου για σήμερα. Το κουκούλι που θα κρατάει μακριά όλες τις χαμηλοκραδασμικές ενέργειες της ημέρας και σε υποστηρίζει να κρατάς ανυψωμένη τη δόνηση και την ενέργειά σου. Στην κορυφή της πυραμίδας, ο Αρχάγγελος Μέτατρον με τον Αρχάγγελο Γαβριήλ. Στην αριστερή βάση της πυραμίδας στα δεξιά, ο Αρχάγγελος Μιχαήλ με τον Αρχάγγελο Ουριήλ. Στην αριστερή βάση της πυραμίδας, ο Αρχάγγελος Ραφαήλ με τον διδάσκαλο Ιλαρίωνα. Στην κάτω κορυφή της πυραμίδας, στην αντανάκλασή της, ο Αρχάγγελος Καμουήλ με τον Αρχάγγελο Σάνταλφο. Την πυραμίδα σου με την αναστροφή της αγκαλιάζει με τη φωτεινή της ενέργεια γλυκά και τρυφερά η θεά Καλικέτο. Νιώσε όλες αυτές τις δυναμικές συμπατικές ενέργειες να γιώνονται τώρα μέσα στο διαμάντι της ψυχής σου και να μεταλαμπαδεύονται μέσα στο ενεργειακό και το φυσικό σου σώμα. Πάντοτε μαζί με το φύλακα αγγελό σου, βρίσκεσαι με όλη σου τη συνειδητότητα μέσα στο διαμάντι της ψυχής σου και τοποθετείς εκεί τη συνειδητότητά σου με πρόθεση να παραμείνει ολόκληρη την ημέρα μέσα στο φωτεινό προστατευτικό σου κουκούλι. Πάρε μια βαθιά εισπνοή και επέτρεψε στη δόνηση του ιερού, στην ιερότητα, να γιωθεί μέσα στην ημέρα σου, σε κάθε σου δράση καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας. Ήθε με τη δική σου επιθυμία και ξεκάθαρη πρόθεση να λειτουργήσεις μέσα από όλες αυτές τις φωτεινές υψηλοκραδασμικές συμπατικές δονήσεις για ολόκληρη τη μέρα σου. Βάλε τώρα την πρόθεση και αφιέρωσε την ημέρα σου και την κάθε σου μέρα στην υπηρεσία του θεϊκού και επέτρεψε, δώσε την άδεια να υλοποιηθούν θαύματα στην καθημερινότητά σου. Τώρα μπορείς. Με τη βοήθεια του φύλακα αγγέλου σου, η συνειδητότητά σου παραμένει μέσα στο διαμάντι της ψυχής σου, στο φωτεινό σου όχημα. Και τώρα κοντά σου έρχεται το δυναμικό μπλε βόρτεξ του Αρχαγγέλου Μιχαήλ και μέσα από την κυκλική του κίνηση αγκαλιάζει τρυφερά το ενεργειακό σου διαμάντι και γιώνει, μεταλαμπαδεύει μέσα στη συνειδητότητά σου, μέσα σε κάθε κύτταρο και μόριο του φυσικού σου σώματος, του DNA σου, του υποσυνειδήτου σου, τις αρετές της σιγουριάς, της αυτοπεποίθησης, της αυτοκυριαρχίας, της δύναμης, της προστασίας, της ασφάλειας, της σιγουριάς και της ελευθερίας. Πάρε βαθιές εισπνοές και εκπνοές και επέτρεψε στο μπλε δυναμικό βόρτεξ
μέσα από την κυκλική περιστροφική του δύναμη να γιώσει όλες αυτές τις αρετές, γύρω σου και μέσα σου. Οι αρετές αυτές φωτοκωδικοποιούνται τώρα μέσα στο κυταρικό σου DNA, επανενώνοντας όλες τις αποθηκευμένες πληροφορίες του φωτός εντός σου, μέσα σου. Μπορείς τώρα να αντανακλάς τις νέες υψηλοκραδασμικές κρυσταλλικές δονήσεις του φωτός αγάπης, καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας σου, σε κάθε σου δράση και δραστηριότητα. Μπορείς. Και τώρα, καθώς εισπνέεις και εκπνέεις, επέτρεψε σε όλες αυτές τις υπέροχες φωτεινές συμπαντικές δυνάμεις που είναι ενωμένες με το πεδίο σου να γιώσουν μέσα στο διαμάτι της ψυχής σου και μέσα σου, μέσα στον υποσυνείδητο νου σου, όλους τους κωδικούς του φωτός που θα χρειαστείς για την υπόλοιπη ημέρα σου. Πάρε μια βαθιά εισπνοή και επέτρεψε σε αυτή τη διαδικασία να συμβεί τώρα. Καθώς εισπνέεις και εκπνέεις, επιτρέπεις στους κωδικούς του φωτός να γιωθούν μέσα στα κύτταρα και τα μόρια του φυσικού και ενεργειακού σου σώματος και μέσα σε όλα σου τα τσάκρα. Μπορείς τώρα και επιτρέπεις σε αυτό το πρωινό ενεργειακό υψηλοκραδασμικό ντουζ να λάβει χώρα μέσα σου και μέσα στο ενεργειακό σου πεδίο. Σιγά σιγά ήρθε η ώρα να ξεκινήσεις την ημέρα σου μέσα από αυτές τις υψηλοκραδασμικές δονήσεις του φωτός αγάπης. Μπορείς τώρα να ευχαριστήσεις όλες αυτές τις φωτεινές οντότητες που βρέθηκαν εδώ γύρω σου, σε ενδυνάμωσαν και που θα παραμείνουν μαζί σου καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας, μέσα από το φωτεινό σου όχημα, το διαμάτι της ψυχής σου. Πάρε μια βαθιά εισπνοή και καθώς εκπνέεις, στείλε αμέτρητα δονητικά κύματα αγάπης και ευγνωμοσύνης σε όλες τις θετικές συμπαντικές οντότητες που βρίσκονται αυτή τη στιγμή κοντά σου, ευχαριστώντας τους για τη βοήθεια και καθοδήγησή τους. Σου υπενθυμίζω πως το ενεργειακό σου διαμάντι είναι ήδη ενεργοποιημένο με τον ύψιστο και βέλτιστο τρόπο για εσένα και βρίσκεται γύρω σου, γύρω από όλη σου την ύπαρξη και αγκαλιάζει το φυσικό και ενεργειακό σου σώμα. Αγκαλιάζει και τα 7 ενεργειακά σώματα της συνείδησής σου, τα τσάκρα σου. Πάρε σιγά σιγά μικρές γρήγορες εισπνοές και εκπνοές και άρχισε να φέρνεις τη συνειδητότητά σου πάλι πίσω στο εδώ και το τώρα. Είσαι έτοιμος να ξεκινήσεις την ημέρα σου με ευλογίες, με θαύματα, μέσα από τις υψηλοκραδασμικές δονήσεις της χαράς, της αγάπης, του φωτός, της ηρεμίας και της υλοποίησης θαυμάτων. Πάρε βαθιές, γεωτικές, γρήγορες αναζωογονητικές αναπνοές και έλα πίσω στο σώμα σου, πίσω στο χώρο που βρίσκεσαι, στο εδώ και το τώρα σου, στην εδώ και τώρα ευλογημένη στιγμή. Καθώς εισπνέεις και εκπνέεις, γρήγορα, γεωτικά, αναζωογονητικά, φέρε ενέργεια μέσα στο σώμα σου, ξύπνησέ το και άρχισε να κινείς τα μέρη σου.
τα άκρα σου, τα χέρια και τα πόδια σου, το κεφάλι σου, τον αυχένα σου, τέντωσε τη σπονδυλική σου στήλη, τρίψε λίγο τα γόνατά σου, τέντωσε τα πόδια σου, ακούμπησε και τρίψε με τα δάχτυλά σου τα πέλματά σου και άρχισε να κουνάς όλο σου το σώμα με ελευθερία. Σήκωσε και λίγο τους ώμους. Άνοιξε και τα χέρια σου αριστερά και δεξιά και τεντώσε το θώρακά σου. Πάρε το χώρο που δικαιωματικά σου ανήκει. Και τώρα τέντωσέ τα και προς τα πάνω τα χέρια σου και ψήλωσε λίγο ακόμα την άβρα σου. Τέντωσε χέρια και πόδια μαζί, τεντώνοντας την άβρα σου προς τα πάνω και προς τα κάτω. Αν θέλεις, μπορείς να κάνεις και ένα απαλό γρήγορο μασάζ σε όλο σου το σώμα, ξεκινώντας από τον αυχένα και τους ώμους και άρχισε να κατεβαίνεις προς τα κάτω. Είναι το σώμα σου, ο φυσικός σου φορέας, το ιερό, ο ναός του πνεύματός σου. Σε χρειάζεται όπως το χρειάζεσαι και εσύ. Χρειάζεται και αυτό τη φροντίδα σου, όπως χρειάζεσαι και εσύ. Εσύ και το σώμα σου είστε ένα, καθώς και τα πάντα είναι ένα. Πάρε 2 βαθιές γιωτικές αναπνοές. Τέντωσε λίγο ακόμα τα χέρια και τα πόδια σου, τα δάχτυλά σου και ακούμπησε με τα ακροδάχτυλά σου τα μάγουλά σου και τέντωσε για λίγο το πρόσωπό σου. Χάιδεψέ το και κάνε λίγο μασάζ γύρω από τα μάτια σου και φυσικά κάνε μασάζ εκεί στο τρίτο σου μάτι, στο κέντρο του μετώπου σου, επιτρέποντάς του να ανοίξει, να αναζωογονηθεί. Μπορείς να κάνεις και μασάζ στο πρόσωπό σου σαν να πλένεσαι και τρίψε και το κεφάλι σου, τα μαλλιά σου έτσι λίγο με τα ακροδάχτυλά σου. Γρήγορα, αναζωογονητικά. Απελευθέρωσε κάθε ένταση που μπορεί να υπάρχει. Θυμό ή κάποιο άλλο καταπιεσμένο, αποθηκευμένο στους ιστούς του κεφαλιού σου συναίσθημα. Είσαι έτοιμος, γεμάτος ενέργεια, γεμάτος ηρεμία, να ξεκινήσεις τη μέρα σου. Οραματίσου ρίζες να βγαίνουν από τα πέλματά σου, νιώσε βαθιά σύνδεση με τη Μητέρα Γη μέχρι τον πυρήνα της. Νιώσε ευγνωμοσύνη για όλα τα αγαθά που σου προσφέρει η Μητέρα Γη, τους καρπούς της, τις ευκαιρίες υλοποίησης, τη φιλοξενία της, για το σπίτι που ήδη έχεις και για όλα τα αγαθά που σου έχει ήδη προσφέρει. Πάρε μια βαθιά αναζωογονητική αναπνοή και άνοιξε τα ματάκια σου. Πες την πιο γλυκιά σου καλημέρα σε εσένα. Και πες στον εαυτό σου πως έχω την πιο υπέροχη ημέρα κάθε μέρα. Καλές και φωτεινές εμπειρίες, συνειδητοποιήσεις και υλοποιήσεις.